Θέλετε να ακούσετε το παραμύθι που λέγεται Πινόκιο? Ωραία, πατήστε αυτό το βίντεο. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας ξυλουργός, ο Τζιπέτο. Είχε ένα εκατομμύριο ξύλα και μια μέρα έφτιαξε έναν ξύλινο κούκλο. Αλλά στην αρχή ήθελε να είναι λιοντάρι, αλλά το έκανε έναν άνθρωπο με μια μεγάλη μύτη. Και ξαφνικά εκείνος ζωντάνεψε και πήρε μια μπάλα από το πλούσιο σπίτι του και την πέταξε στο κεφάλι του. Ο Τζιπέτο λέει: «Γιατί με χτυπάς πάλι, παιδί μου? Εγώ σε έφτιαξα. Δεν με έφτιαξες εσύ», λέει ο Πινόκιο. Οπότε του πετάει ό,τι ξύλο βρει μπροστά του. Την επόμενη μέρα, τις 5 η ώρα το πρωί, βγαίνει έξω, φωνάζει. Τους ξύπνησε όλους. Πήρε όλα τα εργαλεία από το Τζιπέτο και τα πούλησε για να χωράσει 1 εκατομμύριο καλαμέλες. Τραλαλά, τραλαλά. Τζιπέτο, μου φέρεις κάτι να φάω? Όχι, δεν σου έφερα. Κακός, θα φάω το παλτό σου. Όχι, ήθελα να σου το πουλήσω για να πάρω ένα αναγνωσματάριο. Δεν πας καλά, χαζοπινόκιο. Εγώ δεν πάω καλά, εσύ δεν πας καλά. Δεν μου δώσεις κανένα φαγητό να φάω σήμερα. Πρέπει να μου ζητείς κάθε μέρα. Λαλαλαλαλα. Πεινάω, σου λέω, εντάξει, πήγαινε στο σχολείο και θα φας πολλά βιβλία. Πάω να φας στο σχολείο λίγα βιβλία. Κυρία δασκάλα, ναι, μπορείτε να μου δώσετε κάποια βιβλία? Ησυχία. Ναι, γιατί τα θέλετε? Για να τα φάω. Όχι, βέβαια. Γιατί πεινάω, σου λέω. Εντάξει, πάρε μερικά βιβλία και φύγε. Θα πω σε μια παράσταση που βρήκα. Γεια σας, κύριε. Γεια σας, κύριε, με τα γελάκια σας. Πώς τολμάς να με λες έτσι? Αυτό δεν σε αμπίστητο. Μπήκε ήδη στην παράσταση. Τραλαλά, τραλαλά. Ανεβαίνει πάνω στη σκηνή και κάνει τραλαλά, τραλαλά. Είμαι ο Πινόκιο, ρε παιδιά. Τραλαλά, τραλαλά, τραλαλαλαλαλα. Τραλαλά, τραλαλά, τραλαλαλαλαλα. Αλλά τυχαία σε εκείνη την παράσταση ήταν και ο Τζιπέτο. Τιμωρία Πινόκιο για όλο το καλοκαίρι. Γιατί, Τζιπέτο? Τραλαλά, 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 τραλαλά. Τιμωρία, σου λέω. Γιατί? Τραλαλά, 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 τραλαλά. Θα σε ζαλίσω. Γιατί? Τραλαλά, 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 τραλαλά. Και οι άλλοι σίμωσαν και τον πήρανε και τον έβαλαν στη φυλακή. Αλλά ο Πινόκιο είπε: ωραία, έχει πολλά φαγητά εδώ. Και χωρίς να χάσει χρόνο, τρώει τα σίδερα. Όμως δεν είναι και άσχημο. Ωραία. Η πόρτα είναι κλεισμένη. Θα τη φάω. Κύριε Τζιπέτο, δεν χρειάζομαι φαγητό τώρα, έφαγα πολύ. Τι έφαγες? Μια πόρτα και κάτι σίδερα, ήταν πολύ νόστιμα. Και ένα ζυντράκι μικρό και ένα φιλαράκι. Σου πήρα ένα πακέτο πατατάκια. Δώσ' το. Από ό,τι καταλάβατε δεν το άνοιξε. Το φάγε με το χαρτί. Έχει χαγεύσει αυτό. Αυτά τα κίτρινα μέσα ήταν ωραία. Πού είναι άλλα κιτρινάκια? Δεν έχουμε άλλα κιτρινάκια. Ωραία, τότε δώσε μου την μπάλα μου να φάω. Ο Πινόκιο αρρώστησε. Αρρώστησα, βοήθεια, δώστε με, αρρώστησα. Και το πήγε στο νοσοκομείο. Τι έφαγε αυτό? Ένα σίδερο φυλακές και μια πόρτα φυλακές, ένα σέντρομενο φιλαράκι και λίγο πατατάκια.
Καλέ, αυτός πρέπει να τρώει κοινά φαγητά, όχι τέτοια σαβούρες. Το ξέρω, μόνος του έφαγε, απατάει ο Τζιμπέτο. Έλα, είσαι καλά. Και όταν έφτασε σπίτι έγινε καλά. Κοίτα Τζιμπέτο, πήδηξα το παράθυρο και έφτασα στην πισίνα. Πνίγηκα κιόλας. Τι πνίγηκες? Ναι, ήταν πολύ ωραίο να πνίγομαι. Έλα, κάντο κι εσύ. Όχι, εγώ δεν θέλω να πνίγω. Είμαι έξυπνο παιδί. Έλα, κάντο. Μέσα είχε τόσο χρυσάφι. Τόσο χρυσάφι. Και έτσι ο Τζιμπέτο πνίγηκε. Χαχα. Τι έκανες? Μέσα δεν έχει καθόλου τόσο χρυσάφι. Έχει μέσα. Πού? Μέσα. Μέσα. Πάρα πολύ μέσα. Βγάλε αυτό να φύγει το νερό. Χαχα. Πινόκιο, δεν θα βγάλω το νερό από την πισίνα μου. Θα το βγάλω εγώ τότε. Και του ρουφάει το νερό. Τι κάνεις ρε? Μπανάκι, της δώσε μπανάκι, της δώσε μπανάκι. Και πάνε σε μια άλλη χώρα, την Πινοκίνα, που όλοι είναι ξύλινοι. Είμαστε η Πινόκιο, τραλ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 alαλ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 alalαλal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 . Εγώ δεν είμαι ένας Πινόκιο. Και τον έδιωξαν πάλι μέσα. Ο Πινόκιο έκανε πάρτι με τους άλλους Πινόκιο. Αλλά μια μέρα δεν του άρεσε και βαρέθηκε. Σαν να γυρίσω πίσω. Εδώ απλά χορεύουμε. Ναι, είναι ωραίο. Τραλαλαλαλαλα. Εγώ γυρνάω. Τραλαλαλαλαλα. Τραλαλαλαλαλα. Και γύρισε. Αλλά είχε φλουρούς. Και θα γυρίσεις πίσω, λένε. Και εκείνος χωρίς να χάσει χρόνο σκέφτηκε ότι αρρώστησε χάρη στην πίτα. Αλλά αυτό είναι για να βρει τον μπαμπά του και τους έφαγε. Έκανε μετρό, αλλά μετά πήγε στον μπαμπά του και του αγόρασε όσες καραμέλες ήθελε. Τέλος.